30 και κάτι χρόνια πριν, με την επιστροφή μου από τη Γαλλία, όπου έκανα όλες μου τις σπουδές ιατρικής και ειδικοτήτων, δημιουργήθηκε η παιδοουρολογική κλινική του Ιατρικού Αθηνών, η πρώτη παιδοουρολογική κλινική στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα. Το ιατρικό στήριξε την προσπάθεια αυτή, προσφέροντας απλόχερα όλον τον ιατρικό εξοπλισμό που χρειαζόταν για την υψηλού επίπεδου λειτουργία της. Η κλινική μας έφερε στην Ελλάδα επαναστατικές χειρουργικές τεχνικές τότε, οι οποίες σταμάτησαν τα καραβάνια παιδιών που έφευγαν να χειρουργηθούν στο Λονδίνο με το αντίστοιχο υψηλό κόστος για το ελληνικό κράτος. Έκτοτε έχουν πραγματοποιηθεί χιλιάδες χειρουργικές επεμβάσεις που αφορούν το ουροποιογεννητικό σύστημα των παιδιών με σχεδόν πάντα άριστα αποτελέσματα. Η παιδοουρολογική κλινική του Παιδιατρικού Κέντρου του Ομίλου Ιατρικού Αθηνών ασχολείται με την χειρουργική των νεφρών, των ουρητήρων, της ουροδόχου κίστης και των γεννητικών οργάνων, δηλαδή πέους και όρχεων, των νεογνών, των παιδιών και των εφήβων. Το μεγαλύτερο κομμάτι αυτών των χειρουργικών επεμβάσεων αφορά τις συγγενείς διαμαρτίες, δηλαδή τα λάθη της φύσης με τα οποία γεννιούνται τα παιδιά και τα οποία χειρουργούνται σχεδόν πάντα σε μικρή ηλικία έως την ηλικία του 1 έτους. Ασχολείται όμως και με τα λειτουργικά προβλήματα της ουροδόχου κίστης που προκαλούν τις τόσο δυσάρεστες ημερήσιες και νυκτερινές απώλειες ούρων των παιδιών. Η μεγάλη μας εμπειρία εγγυάται τα καλύτερα αποτελέσματα στην αντιμετώπιση όλων των παιδοουρολογικών προβλημάτων.